Υπάρχει ο κίνδυνος του ατυχήματος. Η πρώτη συνεργασία που είχαμε με το σύλλογό σας ήταν πάρα πολύ επιτυχής. Αυτό το μία ώρα, εντάξει, θα το δούμε, δεν θα υπάρξει ένα πρόβλημα. Θα χαρώ πάρα πολύ να συνεχίσετε, να έχετε περισσότερες συμμετοχές και όπως είπε και προηγουμένως κάτι φίλους, να συνεργαστείτε και με άλλους συλλόγους, ώστε να γίνει πιο δυνατό αυτό που κάνετε και να πιάσει πιο πολύ κόσμο. Εμείς, σαν πολιτική αεροπορία, ξέρω ότι θα είμαστε πάντα μαζί σας, γιατί επαναλαμβάνω το αίσθημα της ασφάλειας, το έχουμε πολύ κανεθυμένο από τον άλλο κόσμο. Καλούς αγώνες και πάντα ασφαλείς. Τον κύριο Αγγελάκη, που του έκανα 15 τηλέφωνα σε 3 μέρες και κράτησε μια πλακέτα στον κύριο Αγγελάκη, γιατί κύριε Διοικητά, ο κύριος Αγγελάκης ανέχτηκε τηλεφωνικά πολλές φορές. Γι' αυτό τον πληρώνουμε. Έτσι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ. Εύχομαι καλούς αγώνες. Θα είμαστε κοντά σας. Ό,τι μας χρειαστείτε, θα είμαστε πλάι σας και θα σας βοηθήσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, πάντα ξέρεις μια ευθύνη, την παίρνει ο προπονητής όταν γίνει κάτι λάθος, αλλά πίσω από τον προπονητή υπάρχει και ο γυμναστής. Και ο γυμναστής στο σύλλογο αυτό είναι ο Νίκος Σπάρταλης. Ο οποίος Νίκος Σπάρταλης με πετυχαίνει σε κακές στιγμές ώρες, με πετυχαίνει σε καλές στιγμές ώρες. Ωραία. Το μόνο δηλαδή που μπορούμε να κάνουμε είναι μια τυπική πλάκη. Τον τρέχω. Θα τραβάω, Νίκο. Είναι έτοιμο, τραβάει. Τραβάει, έτσι. Ο Αγιοαννίδης δεν θα έλεγα. Όχι ότι με αυτό θα την γλιτώσεις, θα το λέω. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν, θα τα πει μετά. Τα λέμε κάθε μέρα. Αν με σένα μιλούσα 15 φορές το τριήμερο, με τον Νίκο μιλάω 15 φορές την ημέρα. Ο κύριος Καλλιγάς, μια που μας έφτιαξε καπελάκια, όλοι οι αγωνιζόμενοι με τα κύπελά τους και τα μετάλλια τους θα πάρουν και τα καπελάκια του συλλόγου και του σηκώντα Καλλιγάς. Κύριε Καλλιγάς, μας φέρετε μια απονομή στα 1400 έως 1400. Έφτιαξες παντελίτσες. Ανακοίνωσε λίγο τα 1400, μην τα ανακοινώσω εγώ, γιατί είναι... Λοιπόν, ξεκινάμε ανάποδα από τον τρίτο. Ο Λαδόπουλος Σταύρος με 52-743 πήρε την τρίτη θέση της κατηγορίας ως 1400 κιλικά. Η νέα γενιά. Στη δεύτερη θέση, με 52-259, ο Αρνάς ο Τάσος. Με το 1100 το Peugeot 106 που όλοι ξέρουμε. Ας χειροκροτήσω ακόμα. Μετάλλιο δεν έχει. Μετάλλιο. Και πρώτος στην κατηγορία ως 1400, Καραμιχάλης Φώτης με 51-800. Μητσουμπής χαρίσμα. Πεντακάθαρο. Μόνο βενζίνης. Έλα, η γραμματεία του συλλόγου, ο κύριος Σπάρταλη, με 51-348, τρίτη θέση. Δώστε το μετάλλιο, το ξέρεις, όμορφα ωραία. Δώστε το μετάλλιο.
Πού είναι ο άλλος, παιδιά? Πού είναι ο άλλος? Πού είσαι αυτό? Έλα, βγες μόνος σου. Βγες μόνος σου, γιατί... Έλα. Ο γνωστός TBS, έτσι. 51-101 και διοικητά είναι ο μοναδικός άνθρωπος στον κόσμο που σε Dragster ξεκίνησε με όπιστο. Αυτό δεν λέει. Ένα δεις που είναι. Ένα δεις που είναι. Δηλαδή, τι θέλεις τώρα, να τα πω για να τα ακούσει. Με όπισθεν. Πώς τα κατάλαβε, έχει όπισθεν. Τσιμούχας. 48-8-87. Καπελάκι, να πάει. Τι το βάλεις τώρα, κάτσε το μαλλί, ξέρω, πάει καθένα. Συγχαρητήρια. Στα δίλητρα βάλαμε το Smart το χιλιάρι γιατί πολλαπλασιάζεται. Συγγνώμη. Λοιπόν, στους αγώνες τα ξέρετε ότι τα τούρμπο πολλαπλασιάζονται επί 1,7, οπότε το χιλιάρι βγαίνει 1707 και τρέχεις με τα δίλητρα. Δηλαδή, αν στηθεί ένα δίλητρο δίπλα σου, θα το περάσεις. Τρίτος, Χατζημανώδης Γιώργος με Smart Turbo 1700, ναι. Δώσ' το καπέλο, εκεί πελάτε που είναι το παιδιά. Δεύτερος ο Φιλίππων ο Λάκης, Μάρκο Σπάιγκερ, με 5752. Κρατάμε μετά. Τα κρατάμε μετά στα μεγάλα. Και ο Μανώλης ο Ελευθερίου με Αλφα Ρωμαίο Junior 2000, πρώτος από 2000 και παρακάτω και στην Γενική. Στο Λευτέρη δώσ' τώρα. Δεν μ' αρέσει το Λευτέρη, το Λευτέρη είναι. Λευτέρη ψηλά, σήκωσε το. Μπράβο Λευτέρη. Έξοδος 48.776, μια πάρα πολύ καλή επίδοση. Και ένα αυτοκίνητο που περιμέναμε πολύ παραπάνω. Είναι πρώτος. Φίλε μου, γιατί το έριξες, φίλε μου, γιατί το χαμήλωσες. Ένα καταπληκτικό Mitsubishi Evo με 47.750, πρώτος στην κατηγορία και τώρα στην τελική. Και περιμέναμε, το καπέλο, να μην φεύγουν χωρίς καπέλο οι αλήθειες. Τι είμαστε τώρα, ναι. Εδώ τι είναι, Σιωραζαράκης, ευχαριστώ πάρα πολύ. Μόλις έμεινες από τη στροφή. Ωραία, η Real Blue Driver να έρθει ο κύριος Καλλιγάς ο μεγάλος πύρινα, έλα, Θωμά. Θα πω στο τέλος δύο κουβέντες. Κάντε ένα απονομή. Μα θέλω να μου κάνεις απονομή. Εγώ θέλω στο τέλος να πω δύο κουβέντες να συγχαρώ τα παιδιά αυτά. Έτσι, τώρα να σε πεις στο τέλος. Εντάξει, Μανώλη, μια που είσαι μέρος του ΔΣ, να κάνεις απονομή στην Real Blue Driver, κάναμε την καφή την κατηγορία. Τρίτος είναι ο Μοσχύρης ο Μιχάλης με ένα Honda S2000. Πολύ καλός χρόνος από την Βιωτολό. Ένα Μιχάλη, πού είσαι. Άιδεσαι. Συγχαρητήρια Μιχάλη μου, να είσαι καλά. Το γιατρό μας δεν βλέπω. Λογικά ο γιατρός δεν πρέπει να ήρθε. Δουλεύει. Δεύτερος είναι ο Θανάσης Αχταρίδης με ένα Nissan 350. Νίκο, θα το πάρεις να το δώσεις. Πάρε δώσε στον Νίκο τον... δώσε το φέραση. Ναι, δώσε τώρα να το πάρει στο γιατρό. Και πρώτος είναι ο Συμφωνιός ο Χρήστος με ένα Opel GT. Ένας καινούριος οδηγός που είχαμε, σε αυτό το αγώνα είχαμε 9 καινούριους οδηγούς. 9. Καταπληκτικός χρόνος, 550-668. Τι έγινε τώρα, η Βέηση, τι τώρα.
Λοιπόν, για τη racing θα καλέσω τον κύριο Αγγελάκη. Θα μας κάνει εδώ. Κύριο Αγγελάκη, έλα εδώ, πας. Πες τη racing. Ναι, ξέρω. Εντάξει. Και επαναλαμβάνω, ό,τι χρειάζεσαι, δεν το συζητάει. Ό,τι χρειάζεσαι. Λοιπόν, για την κατηγορία λοιπόν racing, που είναι και τα τρία πρώτα της γενικής, τα ωραιότερα που τα αφήσαμε στο τέλος και τα αδικήσαμε λίγο γιατί τα βάλαμε πολύ γρήγορα, αλλά δεν πειράζει. Αρνάς Τάσος, Opel Kadett 2 λίτρο με 47.187, τρίτος. Ένα αυτοκίνητο που με εντυπωσίασε πάρα πολύ, εγώ με προτάρει στους αγώνες. Φιλίππου Φιλίμων, Ford Escort MK2 με 44.700. Πολύ ωραία συμμετοχή, πολύ ωραία αυτοκίνητο. Πολύ καλός οδηγός. Οι τρεις της Racing θα παραλάβουν κατευθείαν και της Γενικής, μην φύγετε. Και πρώτος για την κατηγορία Racing και πρώτος φυσικά Γενικής με το Peugeot 106 Kitcar Racing 44.320 ο Ελευθερίου Μανώλης. Πριν δώσουμε τα κύπελα της Γενικής, που είναι οι τρεις κύριοι που είδατε ήδη, να δώσουμε μετάλλια στους υπόλοιπους συμμετέχοντες στον αγώνα, επώνυμα και αυτά. Το δικό μου μόλις το πήρε. Μιλωνάς Αποστόλης. Γαλανός Παναγιώτης. Είναι εδώ. Κύριος Κοντός, παρακαλώ να παραλάβει του κύριου Γαλανού. Ο κύριος Κοντός. Μάλλον θες ο Γερμανός. Θα παραλάβεις από το Volkswagen Club το μετάλλιο του Γαλανού. Έχεις πρόβλημα? Έγινε την γαδάκια έξω. Ελάτε μέσα. Κάτσε μας εδώ. Τι φύγεις. Λοιπόν, άστα ναι. Λιμπερόπουλος Αλέξανδρος. Δεν πειράζει, να το πάρει ο Φώτης, να το πάρει ο Φώτης. Γιωργάς Ιωάννης, που ο Γιάννης χθες είχε γενέθλια, θέλω να πω, και δεν μας έφερε ένα γλυκό. Και θα κεράσει μετά, λέει, τι είπε. Αυτό, θα κεράσει μετά. Έτσι, συγχαρητήρια. Τσέλικας. Αυγουλής Αντώνης, έλα δώσου το Αυγουλή, να κάνετε μπροστά δίνετε. Αυγουλής Αντώνης, δώσου το. Αντώνης! Αντώνη! Εσύ έλα όλοι. Ποιος που τους χαλάει, ρε παιδιά, έχει και ο Λούκας που τους χαλάει. Έλα μέσα. Περίμενε. Φίλε μου, πού είσαι φίλε μου, φίλε μου. Δεν είναι αλήθωρο, εσένα βλέπω, όλα φίλε μου. Έλα φίλε μου, δεν είναι αλήθωρος. Είναι ο καλύτερος πιτσαδόρος, το λέω και το εννοώ. Φτιάχνει πίτσες. Πάρε και την πάρε και τις κομισάρια που δεν την βλέπω εδώ. Άλλος που είναι. Το κόλλο θέλω το κομμετάλλιο και του κουλούπι. Έλα Πόλο μου. Έλα Πόλο μου, έλα εδώ. Βάλε και τον κουλούπι μαζί, να το κουλούπι και κάπου είναι ο μηχανικός σου. Να σου κάτσε. Ποιος? Έλα Ανδρέα, Παπαβασιλείου Ανδρέας. Έφτιαξες στην Ρωμαλή, τώρα πώς να πείτε. Πρόσεχε, τι χαλασί, πρόσεχε. Ναι, βάλει το καπέλο πάνω. Βάζω το καπέλο. Εντάξει. Πού είναι ο φίλος μου, ρε παιδιά.
Δήμο, έλα Δήμο, εσένα δεν σε είδα. Δεν πρόλαβε να κάνει γύρω το παλικάρι, έκαψε τα λάστιχα. Αν είδες κάτι γραμμές κάτω στο διάδρομο, αυτός. Ζάτος. Αυτός. Ο Μανώλης που είναι. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Τσακαράκης και Γενόπουλος, πού είναι αυτά τα παιδιά. Του Τσακαράκη ποιος θα το πάρει. Δώσε εδώ. Πάρε και τον Βασίλη, δώσε του Βασίλη, που σε πέρασε. Πώς το πήρε ήδη. Αν το φόβεις εσύ. Έλα μπροστά. Εσύ εκεί πίσω. Στη βοηθό μας εδώ. Βοηθό μας. Καπέλο της εδώ. Καπέλο της εδώ. Αφήσαμε τη γενική στο τέλος, κύριε Διευθυντά. Τη γενική την αφήσαμε στο τέλος για να την κάνεις εσύ. Εσύ θα την κάνεις. Έχω ένα... Όχι, το Λοιπόν, θα ήθελα να παρακαλέσω με σειρά από τρίτο προς πρώτο τον κύριο Αθηνά Τάσο, τον κύριο Φιλίππου και τον κύριο Ελευθερίου να έρθουν να παραλάβουν αντίστοιχα της τρίτης, πρώτης, δεύτερης, πρώτης γενικής. Τάσο, τρίτος βίντεο. Κύριε Ελευθερίου. Ανώλη. Το κύπελο. Εδώ. Γυρίστε λίγο, Ο κύριος Φιλίππου να παραλάβει τη δεύτερη της γενικής. Σας είπα πόσο μ' άρεσε το αυτοκίνητο του, έτσι. Εκεί όπως είστε, εκεί. Και ο κύριος Ελευθερίου για την πρώτη θέση με το Peugeot το KitKat. Και οι τρεις μαζί. Ελάτε λίγο και ποτέ. Κύριε Μανώλη. Σε ευχαριστώ πολύ. Εγώ θα ήθελα να συγχαρώ όλους τους συμμετέχοντες στον αγώνα αυτό, αλλά πρέπει το όνομα Ερμής που τρέχα, εγώ έτρεχα από το 59 με το 80. Ήταν ένας σύλλογος που δεν πρέπει να αλλάξει το όνομα. Το αλλάξτε και θα το έχετε Ερμής. Εμείς τρέχαμε. Εγώ έτρεχα από το 59 με το 80, αλλά ο σύλλογος Ερμής που άφησε μια ιστορία ολόκληρη για την Ρόδο, πρέπει να διατηρηθεί το όνομα. Ένα είναι αυτό. Δεύτερο, εγώ θέλω να συγχαρώ τα παιδιά όλα αυτά, τα οποία συμμετέχουν για την εποχή που τρέχαμε εμείς, τα παιδιά τα φτιάχναμε μόνοι μου. Δεν υπήρχαν αυτοκίνητα. Τώρα τι να συζητάμε. Το Honda το 2000, το Evo, άλλες μάρκες κτλ. Αυτοκίνητα τα οποία είναι 200-300 άτομα. Εμείς φτιάχναμε τα αυτοκίνητα, η ίδια μηχανική μας, δεν τα φτιάχναμε μόνοι μας. Και συμμετείχαμε σε αγώνες. Και μάλιστα τότε είχαμε και τους αγώνες των Αθηνών που κάνανε το Σιρκουί στη Ρόδο και τους είδα όλους εγώ και ο πατέρας του χωρισμένος, ο Ανάς ο Αλέξης, και έχω μια ιστορία ολόκληρη. Εγώ βέβαια έχω μεγάλο αρχείο. Βέβαια είπα, θέλω να συγχαρώ τα παιδιά αυτά που υπάρχει συμμετοχή, γιατί η Ρόδος έχει μια ιστορία με τους αγώνες ποδηλασίας, μοτοσυκλέτας και αυτοκινήτων. Δεν πρέπει να σταματήσει αυτό. Βέβαια δεν υπάρχει καμία βοήθεια από την πολιτεία,
Εδώ τα παιδιά τα περισσότερα βάζουν βενζίνη από το γαζελίκι του. Τα κάταψαν εδώ. Τα ξέρουμε. Και εγώ άλλη μια φορά σας ευχαριστώ και σας ευχαριστώ που ήρθατε στην επιχείρησή μας για τη διανομή των κυπέλλων. Λοιπόν, αυτό είναι κάτι καλό, γιατί εμείς είμαστε παλέμαχοι και έχουμε μια ιστορία πάνω στο... Ετοιμάζουμε αγώνα για τους παλέμαχους. Να συμμετέχουμε κι εμείς. Ο Σπάρταλης εδώ πέρα. Λοιπόν, και άλλη μια σημείωση ότι πρέπει να επανέλθει το όνομα Ερμής. Είναι σημαντικό αυτό. Σας το λέω γιατί είναι σημαντικό. Υπάρχει μια ιστορία, υπάρχει αρχείο του Ερμή. Τώρα τι έχει το αρχείο αυτό δεν ξέρω. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εντάξει, λοιπόν, εμείς τώρα δεν είναι για να τα λέμε. Τώρα είναι δικαιολογιακός σύλλογος κίνησης Ερμής. Ερμής, θα δούμε. Λέμε τώρα. Ραντεβού 25 Αυγούστου στο Μαντράκι, Σαββάτο βράδυ. Σε ενδιαφέρει? Ναι, γιατί αν είσαι πολλές ώρες όπως εχθές, θα ξημερώσει. Δεν σ' άρεσε? Αφού σ' άρεσε τι είναι? Το είχαμε πει. Το είχαμε πει από την αρχή. Λοιπόν, ραντεβού 25 Αυγούστου, πρώτα ο Θεός, αν δεν πέσει η Ελλάδα έξω και δεν πάθουμε τίποτα, καλά να είμαστε, στο Μαντράκι και τέλη Οκτωβρίου, πότε είπαμε, τέλη Οκτωβρίου στο αεροδρόμιο. Κάτι το ίδιο μεγαλύτερη πίστη. Όχι 978 μέτρα περίπου και πέτρωσα εγώ, στο 1200. Σε που ήθελε λεφτά κύριε Ορφανίδης, συμφωνώ μαζί σας και εγώ θέλω, έτοιμο είναι, μένει χορηγός. Ευχαριστούμε τον Καμιγά και τον νεότερο και τον παλιότερο, τον είδα. Εσάς τους αγωνιζόμενους που ήρθατε και τρέξατε. Εντάξει, για το διοικητή και τον αξιωματικούς. Πώς? Σουκού. Α, Σουκού έχει δράσει. Σαββατοκύριακο. Καλό βράδυ, να είστε καλά. Και θα το δούμε στο Κώστα 6 πότε δίνουμε την εκπομπή. Τετάρτη 7.30 Ωμέγα TV. Τώρα έχει συνέντευξη. Τσικάκι.